Μέρες Χριστουγέννων. Στο δρόμο για το Ριζοκάρπασο και την Αγία Τριάδα, τα χωριά όπου ζουν οι εγκλωβισμένοι Ελληνοκύπροι, το ταξίδι δεν είναι το ευκολότερο. Πόσο μάλλον για τους ίδιους τους Ελληνοκύπριους που διαμένουν στην ηρωική Καρπασία. Εμείς δεν καταλάβουμε και πολλά από τα Χριστουγέννα. Εντάξει, Χριστούγεννα να πάμε στην εκκλησία, να έρθουμε έσω μας, να κάνουμε τη σούπα μας να πάμε και δικούς δεν έχουμε να πούμε να ή ενάρτωση ή να πάμε. Κάποτε πηγαίνω πάω στα μωρά, κάποτε. Σίγουρα μια ανοιχτή πληγή και είναι αυτοί οι άνθρωποι που κρατούν πραγματικά Θερμοπύλες. Δηλαδή, κάνουν θυσία για μας, για να είναι, για να νιώθουμε ότι ναι, δεν είναι, θέλουμε να πάρουμε, να μην νιώθουμε ότι είμαστε ξένοι στον τόπο μας. Μετά την εισβολή παρέμειναν στα σπίτια τους, ρισκάροντας τη ζωή τους. Δεν ήθελαν να γίνουν πρόσφυγες, ούτε να παραχωρήσουν τα σπίτια τους στους εισβολείς. Τα Χριστούγεννα των εγκλωβισμένων. Τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα, αλλά η προσδοκία για μια ελεύθερη πατρίδα παραμένει αναλύωτη. Νιώθουμε και χαρούμενα, νιώθουμε και λυπημένα. Γιατί τα άλλα μας παιδιά, τα υπόλοιπα είναι στη Λευκοσία, με τις δουλειές δεν μπορούν να έρθουν όλα κάτω. Είμαστε και χαρούμενοι. Δεν σκεφτείτε καμιά φορά να φύγετε? Όχι, ποτέ δεν σκεφτήκαμε έτσι πράγμα να φύγουμε. Αυτές τις μέρες νιώθω πέραν της μητέρας τους και πολύ συναισθηματικά, γι' αυτό δεν έχασα ποτέ, ποτέ μα ποτέ εκδήλωση, είτε Χριστούγεννα, είτε Λαμπρά, είτε τελική γιορτή των παιδιών, ήταν νιώθω δικά μου. Μια μικρή κοινωνία που κάνει καθημερινά τον κύκλο της, φέροντας στον κόσμο νέες ζωές και αποχαιρετώντας τους ηλικιωμένους που φεύγουν. Μια περιοχή που κάποτε ήταν δική τους και ελεύθερη, αλλά τώρα ανήκουν μόνο λίγα τετραγωνικά μέτρα στον καθένα. Οι εγκλωβισμένοι ήρωες δεν σκέφτηκαν λεπτό την εγκατάλειψη, μόνο έσφιξαν τις γροθιές τους, έκαναν την καρδιά τους πέτρα και έμειναν να αντιμετωπίσουν την οδυνηρή πραγματικότητα. Η περιδιάβαση στο Ριζοκάρπασο αποτελεί ταξίδι ζωής, γιατί σε οδηγεί κατευθείαν στη ψυχή της Κύπρου και σου διδάσκει το αληθινό νόημα της αγάπης για την πατρίδα.